Σύνερθε! Σύνερθε τα σπίτι μου, σύνερθε! Με βρίζεις, πέρα με βρίζεις, λες και είμαι 10 χρονών στο σπίτι μου. Το παλιό μπλε, κάνεις την άκρη να σε πληρώσει η ασφάλεια και εσύ. Το πανικό μπλε. Όμως το πελίκης με βρίζεις κολόγερε. Εγώ με τα παιδιά μου αφήνω είναι βρίζεις να σπάσω και σπάσουμε λέει. Μην τα ανάσκος είναι λέει. Τελείωσε! Εσύ τροπός! Ελάτε ρε Λίγο! Ελάτε ρε Παναγία μου, ελάτε. Το πελέκι σου, άσε με, μας τώρα άσε με, σε παρακαλώ να τελειώνουμε, να πάμε τα παιδιά μου με το λεπτό. Να καπουδιάσουμε παρακαλώ. Μην ταράς μπλε. Έχεις το μόνο μας. Έτσι μου τράκοψα τη ζωή.